Καλημέρα σας, βρισκόμαστε στην εκπομπή Δημοτικές Διαπιστεύσεις και είμαστε στην έκθεση της Ergotec. Έχουμε μαζί μας τον Ορέστη τον Κίρτσι. Ορέστη, σε καλωσορίζω στην εκπομπή. Να πω ότι με τον Ορέστη είμαστε φίλοι και από πάρα πολύ παλιά τον γνωρίζω. Και να πω επίσης ότι θα είναι υποψήφιος με τον Γιάννη τον Μιλονάκη στην Αγία Παρασκευή, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Και θα κάνω κατευθείαν, Ορέστη, την πρώτη ερώτηση. Ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος έχει τις επιχειρήσεις του, την επαγγελματική του δραστηριότητα, τις καλλιτεχνικές του αναζητήσεις, σε μια πολύ δύσκολη εποχή, τι κάνει, τι σε παρακινεί να ασχοληθείς με τα κοινά και να αφιερώσεις από το χρόνο σου, έστω για τη γειτονιά σου, για την πολιτική, σε μια αρνητική εποχή, το τονίζω? Μου αρέσει αυτή η ερώτηση, διότι πράγματι με κάνει να θυμηθώ όλη αυτή την πορεία, λοιπόν, η οποία ξεκίνησε από νωρίς. Ήδη από τα φοιτητικά μου χρόνια ασχολήθηκα με τα κοινά, στη βάση ότι δεν μπορούσα να βλέπω κακώς κείμενα και δεν μπορούσα να βλέπω να συμβαίνουν πράγματα για εμένα χωρίς εμένα, όπως λέει και ένα γνωστό τραγούδι, διότι είναι τέτοια η φύση μου που ήθελα πάντα να βελτιώνω τις συνθήκες. Και το πέτυχα τότε ως φοιτητής. Και φυσικά προσπαθούσα πάντα να μπω σε αυτή τη διαδικασία και με άλλους νέους ανθρώπους, να δημιουργήσουμε μια ελπίδα, μια προοπτική, να σπάσουμε κατεστημένα και αντιλήψεις οι οποίες μας εκνεύριζαν και βλέπαμε ότι πάνε και τον τόπο πίσω, αλλά και τις σχολές μας, τα επαγγελματικά μας, ας πούμε, τις ενασχολήσεις μας τις επαγγελματικές, και πάντα ήταν αυτή η κατεύθυνσή μου, να προσπαθώ να συμβάλλω με όποιο τρόπο μπορώ στο να γίνουν τα πράγματα καλύτερα. Βέβαια, πέρασαμε όλοι από μια φάση, ας πούμε, θα το έλεγα, πολιτικής κατάθλιψης για πολλά χρόνια, και γιατί δεν βλέπαμε προοπτική στο τι γίνεται γύρω, και αυτοδιοικητικά και σε κεντρικό πολιτικό επίπεδο, αλλά νομίζω ότι τώρα είναι μια περίοδος που ξανά υπάρχει μια σπίθα ελπίδας, ας πούμε, και μπορούμε ξανά να ξεκινήσουμε να ονειρευόμαστε, να σχεδιάζουμε. Βλέπουμε γύρω μας ότι γίνονται πολλά πράγματα, και πάντα λέμε γιατί να μην το κάνουμε και εμείς, γιατί όχι και εμείς, και γιατί όχι τώρα? Αυτό είναι το ερώτημα. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα που είσαι πιο κοντά, ας πούμε, δεν είσαι νέος πια. Νέος είμαι, νεολαίος δεν είμαι. Όντως, αλλά είσαι κοντά στους νέους, και αυτό που θέλω να μου πεις είναι τι πιστεύεις ότι θα μπορούσαν να προσδοκούν οι νέοι και σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης? Δηλαδή ένας νέος τώρα 25 χρονών, ας πούμε, τι θα μπορούσε να προσδοκά από το Δήμο του? Τι έχει ανάγκη σήμερα? Καταρχάς πρέπει να ξεκινήσουμε με τη μεγάλη εικόνα. Δεν γίνεται στην εποχή μας να μην υπάρχει ένα στιβαρό βιώσιμο πλαίσιο για οποιαδήποτε διοίκηση Δήμου. Βιωσιμότητα. Δηλαδή ένας πράσινος Δήμος είναι, κατά τη γνώμη μου, το αυτονόητο. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Δεν μπορούμε να μιλάμε για τοπική αυτοδιοίκηση και να μην υπάρχει καν ανακύκλωση, να μην υπάρχει στρατηγική για αυτό το ζήτημα, να μην υπάρχει γενικότερα πράσινη ατζέντα, να μην υπάρχει εκπαίδευση για την κυκλική οικονομία στα σχολεία, να μην υπάρχουν φωτοβολταϊκά κτλ. Γίνεται κατασπατάληση πόρων και ούτω καθεξής. Αυτός είναι ένας πυλώνας που πρέπει να τον δούμε, γιατί είναι βασικός για μας και για μένα προσωπικά. Κατόπιν, φυσικά, πρέπει να ασχοληθούμε με την ανάπλαση των Δήμων, που είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας, διότι βλέπουμε ότι, δηλαδή, ένα απλό παράδειγμα να σας πω, κυκλοφορείς με το αυτοκίνητο, περνάς από διάφορους Δήμους της Βόρειας Αττικής, θα πω εγώ. Είναι αδύνατον να μην σπάσεις το αμορτισέρ σου, ας πούμε. Θα πέσεις σε 800.000 λακκούβες. Και εκεί γεννάεται το ερώτημα στο δημότη και στον πολίτη που περνά. Είναι δυνατόν οι Δήμοι σήμερα να μην μπορούν να διασφαλίσουν το απλούστατο, να στρώσουν τους δρόμους τους? Δηλαδή αυτό είναι το βασικό. Δεν υπάρχει κανένας άλλος στον κόσμο που να μην έχει διασφαλίσει αυτό. Βλέπει κανείς χώρες, ας πούμε, που έχουν περάσει πολέμους, βομβαρδισμού κτλ. Και περνάς στους δρόμους και είναι σαν να περνάς σε χαλί, ας πούμε. Εδώ πέρα ούτε αυτό δεν μπορεί να διασφαλίσουν οι Δήμοι. Δηλαδή πρέπει να ξεκινήσουμε από τα βασικά, τα αυτονόητα, και αφού ξεκινήσουμε από τα αυτονόητα, την ανάπλαση, τη βιωσιμότητα, μετά πρέπει να πάμε να δούμε επιμέρους στοιχεία. Πολύ σημαντικό είναι βέβαια και το στοιχείο της διαφάνειας στις αποφάσεις της διοίκησης της δημοτικής. Δεν μπορούμε να ανεχθούμε άλλο την κακοδιοίκηση, τους συμμέτερους, τις συμφωνίες κάτω από το τραπέζι και όλα αυτά που ξέρουμε πολύ καλά ότι συμβαίνουν στους Δήμους. Γιατί πρέπει να πούμε εδώ και το άλλο, ότι οι Δήμοι λεφτά έχουν.
Λεφτά υπάρχουν στους Δήμους. Το θέμα είναι ότι κατασπαταλώνται αυτοί οι πόροι και το βλέπουμε καθημερινά όσοι ασχολούμαστε σε νομικά πρόσωπα κλπ. Θέλω να σε ρωτήσω, επειδή μου απασχολεί πάρα πολύ εμένα αυτό το θέμα της συμμετοχής. Δηλαδή, ωραία, εκλέγεται μια διοίκηση, υπάρχει και ας πούμε μια ευρωπαϊκή διαπίστωση και κατεύθυνση ότι το σύστημα δεν μπορεί πια να λειτουργήσει και δεν είναι βιώσιμο χωρίς τη συμμετοχή των πολιτών, και είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί γιατί έχουμε ταυτόχρονα μία κατεύθυνση της συμμετοχής και τη συμπεριφορά των πολιτών, η οποία είναι απαξίωση και απομάκρυνση. Πες μου μερικές ιδέες, κάποια βήματα, κάποιες αντίληψεις που μπορεί να έχουμε εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και ξεκινάει από το γεγονός ότι ο κόσμος αφενός δεν ενδιαφέρεται για τα κοινά, διότι δεν έχει καμία ελπίδα ότι κάτι θα αλλάξει, και είναι αυτό που είχαμε παρατηρήσει και στις προηγούμενες εκλογές, ότι λέγανε ο κόσμος, έλα μωρέ, όλοι οι ίδιοι είστε. Είναι κλασικό το όλοι οι ίδιοι είστε, αυτό που προσπαθούμε να ανατρέψουμε, αλλά αυτό πώς θα το ανατρέψεις? Κάνοντας πράγματι διαφορετικές προσεγγίσεις, κάνοντας πραγματικά μια αλλαγή και στον τρόπο που προσεγγίζεις το κοινό σου. Δηλαδή πρέπει και εμείς που ασχολούμαστε με τα κοινά να προσπαθήσουμε να σπάσουμε αυτή την αντίληψη, την πελατειακή που έχει ο κόσμος. Την έχει ο κόσμος. Ξέρω πάρα πολλούς που με προσεγγίζουν και μου λένε δεν ψηφίσω αυτόν γιατί του ζήτησα να μου κάνει την τάδε χάρη και δεν μου την έκανε. Και του λέω, καλά, αυτό είναι το κριτήριό σου, ας πούμε, για να αποφασίσεις ποιον θα ψηφίσεις? Αυτό είναι λοιπόν το κριτήριο μιας πολύ μεγάλης μερίδας του κόσμου. Αλλά εμείς οφείλουμε να επανεκπαιδεύσουμε την κοινή γνώμη στο να σπάσει την αλληλένδετη, ας πούμε, αδιεξοδική κατάσταση. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι η συμμετοχή του δεν είναι τον ταραβέρι, αλλά είναι μια διαδικασία η οποία θα μπορούσε να αφορά, ας πούμε, την συναπόφαση σε πάρα πολλά ζητήματα. Δεν θα πω με τοπικά δημοψηφίσματα γιατί θα ήταν ανέφικτο, αλλά γιατί να μην ζητάτε η γνώμη του κοινού, των δημοτών, στην απόφαση, ας πούμε, πολλών καθοριστικών για την εξέλιξη των πόλεων αποφάσεων? Δηλαδή, γιατί να μην είναι ο κόσμος συμμέτοχος στα σχέδια βιωσιμότητας, στις μελέτες που γίνονται, να γίνονται παρουσιάσεις? Γίνονται, αλλά δεν υπάρχει και αποφασιστική συμμετοχή του κόσμου σε αυτό. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο να κάνουμε τον κόσμο συμμέτοχο στις αποφάσεις, για να άρουμε αυτή την αντίληψη ότι δεν αλλάζει τίποτα και όποιον και να ψηφίσω θα γίνεται το ίδιο. Πρέπει αυτό να γίνει. Και αυτό γίνεται, το κάνουμε και εμείς στην παράταξή μας. Με ποια έννοια? Εμείς πώς γίναμε παράταξη δημοτική? Δεν ξυπνήσαμε ένα πρωί και είπαμε εμείς πάμε να πάρουμε το Δήμο Αγίας Παρασκευής. Εμείς ξεκινήσαμε κάνοντας δράσεις ως μια ομάδα ενεργών πολιτών για ζητήματα περιβαλλοντικά, για ζητήματα αθλητισμού, για ζητήματα πολιτισμού, βιωσιμότητας. Ξεκινήσαμε να κάνουμε δράσεις γιατί μας ενδιαφέρει τι γίνεται στο Δήμο μας, στον τόπο που κατοικούμε. Λοιπόν, και μετά μετεξελίχθηκε αυτό σε μια δημοτική κίνηση. Οπότε ξεκινήσαμε από τη συμμετοχή. Δεν ξεκινήσαμε από την αντίληψη ότι είμαστε μια παρέα ανθρώπων που θέλουν να διοικήσουν εντέ και καλά για να διοικήσουν. Για μας η διοίκηση και πολλό δε μάλλον η εξουσία δεν ήταν και δεν είναι αυτός σκοπός. Λοιπόν, και μια τελευταία ερώτηση, μια και ασχολείσαι με τα καλλιτεχνικά και με τον πολιτισμό, έχεις δραστηριοποιηθεί ήδη, ήσουνα και στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Είμαι στη Δημοτική Βιβλιοθήκη από το 2014, από το 2015 θα έλεγα, και είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα διαδικασία εκεί πέρα. Είναι ένα νομικό πρόσωπο το οποίο έχει και το Μουσείο του Αλέκου Κοντόπουλου. Υπάρχει ένα πολιτιστικό κύτταρο πολύ σημαντικό. Υπάρχει κεφάλαιο, υπάρχουν πάρα πολλοί τίτλοι βιβλίων στη βιβλιοθήκη μας. Είναι μια πολύ δυνατή βιβλιοθήκη, η Βιβλιοθήκη Αγίας Παρασκευής. Και υπάρχει φυσικά και το Μουσείο του Αλέκου Κοντόπουλου, που είναι ένας πολύ σημαντικός Έλληνας καλλιτέχνης και εμείς προσπαθούμε να τον αναδείξουμε ψηφιοποιώντας και το έργο του κτλ. Έχει γίνει καλή δουλειά εκεί. Πρέπει να ανασχεδιάσουμε και αυτό. Δηλαδή πρέπει να ανασχεδιάσουμε τον πολιτισμό γενικά στην Αγία Παρασκευή. Λοιπόν, αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Πες μου λίγο το όραμα ως προς τον πολιτισμό σε ένα Δήμο. Έχουμε και τον Ιόλα, ο οποίος μπαίνει μέσα στο παιχνίδι. Όλα αυτά τα πράγματα έχουμε πολύ μεγάλο πολιτισμικό, αν θέλεις, ενδιαφέρον και από τους νέους, από τη νέα γενιά. Εκεί δηλαδή, αν θέλεις, ίσως μπορούσε να είναι το σημείο επαφής μεταξύ, ας πούμε, διοίκησης ενός Δήμου και των νέων. Οπότε πες μου λίγο το όραμα που θα μπορούσαμε να έχουμε στο Δήμο της Αγίας Παρασκευής ως προς τον πολιτισμό και τα καλλιτεχνικά. Εμείς πάντα πιστεύουμε, και το πιστεύω και προσωπικά, ότι για την Αγία Παρασκευή ο πολιτισμός μπορεί να γίνει συγκριτικό πλεονέκτημα. Γιατί έχουμε
όλα τα assets που λένε, τα οποία θα μπορούσαν να οδηγήσουν εκεί. Όπως είπατε, έχουμε τον Ιόλα, σημαντικό, είναι ένα κληροδότημα που αποκτήθηκε με αδρό τίμημα βέβαια από το Δήμο, αλλά τώρα πρέπει να δούμε πώς θα το αξιοποιήσουμε στην κατεύθυνση, ας πούμε, του ωφέλους των δημοτών, αφενός μεν, αλλά και γενικότερα εμείς θα θέλαμε αυτό το, γιατί δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος σχεδιασμός για το τι πρόκειται να γίνει. Βλέπουμε εδώ θα γίνει αποκατάσταση του κτηρίου. Ναι, αλλά με ποιο κριτήριο θα γίνει αυτή η αποκατάσταση, ποια θα είναι η χρήση αυτού του κτηρίου, πώς κάνεις αποκατάσταση όταν δεν έχεις αποφασίσει ποια θα είναι η χρήση, θα γίνει ένα μουσείο, θα γίνει ένα ψηφιακό μουσείο. Εμείς είχαμε ατζέντα ακόμα και αυτό να γίνει ένα πολιτιστικό κύτταρο, το οποίο θα μπορούσε μέσα να συμπεριλάβει και τις νεοφυείς επιχειρήσεις που ασχολούνται με τον πολιτισμό και να γίνει ένα υπερδημοτικό, ας πούμε, κύτταρο τέτοιο που, όπως είπες, θα φέρει και την νεολαία, ας πούμε, κοντά. Υπάρχουν ιδέες δηλαδή. Και δεν είναι μόνο ιδέες, υπάρχουν και πράγματα και πρακτικές που έχουν γίνει σε άλλους δήμους σε αντίστοιχη κατεύθυνση και μπορούμε να πάρουμε ιδέες από αυτό. Και εθνικά και διεθνώς. Λοιπόν, για μας ο Ιόλας είναι πράγματι ένα σημαντικό στοιχείο. Απ' την άλλη, φυσικά, είναι η βιβλιοθήκη και το μουσείο. Είναι ο ΠΑΟΔΑΠ, τα εργαστήρια τέχνης, τα οποία είναι πολύ αξιόλογα και μάλιστα πρέπει να είναι δεύτερα ή τρίτα στην Ελλάδα σε παραγωγή έργου και οργάνωση και εγκαταστάσεις. Κάνουν πολύ σημαντική δουλειά. Λοιπόν, όλα αυτά θα ήταν ιδανικό να μπορούν να μπουν κάτω το οδείο. Λοιπόν, υπάρχουν πράγματα στην Αγία Παρασκευή. Να μπουν κάτω από μια πολιτιστική ομπρέλα για να μπορούν αυτά όλα να συλλειτουργούν και να μην αλληλοεπικαλύπτονται ή ανταγωνίζονται το ένα το άλλο, όπως συμβαίνει πολύ συχνά. Βέβαια, εδώ υπάρχουν και νομικά κολλήματα κατά καιρούς. Ένα νομικό πρόσωπο δεν θα το διαλύσεις και να κάνεις μια ομπρέλα νομικό πρόσωπο, πολλό δε μάλλον με τη βιβλιοθήκη που είναι και κληροδότημα, έτσι. Αλλά σίγουρα υπάρχουν τρόποι και εμείς αυτούς μελετάμε και θα τους έχουμε στο πρόγραμμά μας για το πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε πράγματι αυτό, πώς να αναδείξουμε τον πολιτισμό που έχει κάθε εχέγγυο πράγματι να αναπτυχθεί. Και εδώ να σημειώσω και το εξής. Υπάρχουν στην Αγία Παρασκευή φορείς, όπως είναι το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος, ας πούμε, τους οποίους, αφού τους έχουμε στην περιοχή μας, καλό θα ήταν να ψάξουμε να δούμε πώς θα συνεργαστούμε μαζί τους για να κάνουμε διάφορες δράσεις και να δώσουν και αυτοί στην πόλη και να είναι μια win-win, να το πούμε, συνεργασία που θα παράσχει στους δημότες περισσότερες ευκαιρίες. Γιατί να μην το κάνουμε. Δηλαδή η Αγία Παρασκευή έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Είναι μια μικρή πανεπιστημιούπολη. Δεν πρέπει αυτό να το αναδείξουμε και να δούμε πώς θα μας ωφελήσει. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω που ήρθες στην εκπομπή. Ήταν πάρα πολύ ωραία αυτά που μας είπες. Έδωσες και ένα φρέσκο αέρα στην πολιτική, γιατί εγώ συνήθως τώρα παίρνω συνεντεύξεις από ανθρώπους οι οποίοι είναι λίγο, ξέρεις, πιο παγιωμένοι, να το πω εγώ, στις αντιλήψεις τους, και ήταν πολύ καλή η συνέντευξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.